συναγωνίστριες, αγαπητοί φίλοι, από αυτήν εδώ την πλατεία Σύμβολο χτυπάει η καρδιά των γνήσιων Ελλήνων εργατών. Μας λένε τα μαρξιστικά δηλητήρια και υποκείμενα ότι οι εργάτες δεν έχουν πατρίδα. Εμείς τους απαντάμε ότι οι εργάτες και οι αγρότες είναι η εθνική τάξη αυτής της χώρας. Οι Μπολσεβίκοι και οι καπιταλιστές δεν έχουν πατρίδα. Δουλειά στον Έλληνα εργάτη! Δουλειά στον Έλληνα εργάτη! Οι καπιταλιστές που μεταφέρουν τα εργοστάσια τους σε ξένες χώρες με φθηνό εργατικό δυναμικό και οδηγούν τους Έλληνες εργάτες στην ανεργία και στη φτώχεια. Και οι κομμουνιστές που το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι πώς να εκπληρώσουν το διεθνιστικό τους καθήκον απέναντι στους λαθρομετανάστες και πεντώντας στη γωνία τον Έλληνα εργάτη. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, σήμερα από τη Γαλλία μέχρι τη Φιλανδία χιλιάδες συναγωνιστές διαδηλώνουν σε εθνικιστικές πρωτομαγιές. Εμείς τους χαιρετάμε συναγωνιστικά, γιατί και αυτοί αγωνίζονται για το ψωμί των συμπατριωτών τους. Δουλειά στον Έλληνα εργάτη! Δουλειά στον Έλληνα εργάτη! Ο κομμουνισμός και ο καπιταλισμός είναι γεννημένοι από την ίδια μήτρα του διεθνούς σιωνισμού. Θα τους δείτε σήμερα ότι θα πάνε παρέα και ας έχουν ξεχωριστές συγκεντρώσεις. Θα πορευτούν μαζί χεράκι, γιατί ουσιαστικά εκφράζουν και το ίδιο πράγμα. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, από σήμερα είναι η απαρχή ενός νέου εθνικιστικού εργατικού κινήματος που θα βάλει τέρμα στα δέσμα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου που μας επέβαλαν οι παγκόσμιοι τοπογλύφοι και οι ντόπιοι συνεργάτες τους. Τσεκούρι και φωτιά στα κόκκινα σκυλιά! Τσεκούρι και φωτιά στα κόκκινα σκυλιά! Εμείς το φωνάζουμε καθημερινά. Η ξενοφοβία είναι μια απάτη. Σήμερα το λέμε πιο δυνατά. Ναι, η ξενοφοβία είναι μια απάτη. Δουλειά